Στην Κύλη, ένα χωριό της επαρχίας Πάφου, ρέει ο μικρός χήμαρος Μαυροκόλυμπος. Από τις γύρω χαράδρες μαζεύονται τα νερά και σχηματίζουν ένα μικρό καταράχτη. Με το πέρασμα χιλιετιών, τα νερά διάβρωσαν το έδαφος και σαν ζωγραφιά σχημάτισαν μια μικρή λίμνη. Ο ιδιοκτήτης του χώρου, Πάμπος Θεοδόρου, ονόμασε αυτή τη λίμνη ως Λουτρά του Άδωνη. Ας τον ακούσουμε να μας διηγηθεί καλύτερα ο ίδιος το πώς και το γιατί. Η γη αυτή ανήκε στον Άγιο Νεόφυτον, όπου υπήρχε και ο νερόμυλος και οι Μιλωνάδες ενοικίαζαν, οι εκάστοτε Μιλωνάδες ενοικίαζαν τον μήλο με τον Άγιο Νεόφυτο. Αυτός ο μήλος λειτουργούσε από το 1600 μέχρι το 1950. Ο τελευταίος Μιλωνάς ήταν ο παππούς μου, Νεοκλής Πισάρας λέγονταν, ο οποίος ζούσε εδώ, έκαμε 20 παιδιά μέσα σε αυτόν τον χώρο. Η μητέρα μου ήταν η πρώτη κόρη του Μιλωνά. Και στη συνέχεια, όταν ο μήλος χάλασε και δεν λειτουργούσε, οι καλόγεροι την εποχή εκείνη, λόγω και φτώχειας, εξιστέβασαν τον μήλο, ευκάλαν τα βολίτια, πουλήσαν τα στην Κύλη 3 σελήνια το έναν και μετά πουλήσαν και το χωράφι του πατέρα μου 60 λίρες. Ο αρχιερέας του ναού της Αφροδίτης, ο Κινήρας, ήταν ερωτευμένος σύμφωνα με τη μυθολογία με τη θεά Αφροδίτη. Και ο Άρης, ο θεός του πολέμου, ο οποίος ήταν και αντίζηλος του, μεταμόρφωσε την κόρη του την Μοίρα σε Αφροδίτη και την κατέστησε έγκυον χωρίς ο ίδιος να το ξέρει. Όταν το αντελήφθη αργότερα και το έμαθε, την κυνήγησε, λέει ο μύθος, να την τιμωρήσει. Και η Αφροδίτη την μεταμόρφωσε στο δέντρο Μυρτιά. Από το φλοιόν του δέντρου της Μυρτιάς στους 10 μήνες γεννήθηκε ο Άδωνης. Τώρα γιατί στους 10 μήνες και όχι στους 9 μήνες που γεννιούνται τα παιδιά. Ο 10ος μήνας ήταν για να πάρει τη σοφία και να γίνει ημίθεος. Θεωρείται ημίθεος. Ημίθεος, ναι. Τον πήρε η θεά Αφροδίτη, τον έβαλε σε έναν καλάθι και τον έδωσε στην θεά της Γεωργίας, την Περσεφόνη, να τον μεγαλώσει. Και όταν θα είναι έτοιμος για έρωτα, να της τον δώσει πίσω. Όταν πήγε να τον παραλάβει μετά από 18 χρόνια η Αφροδίτη, η Περσεφόνη δεν της τον άδειγε, γιατί τον ήθελε και η ίδια. Μαλώσανε, τραβηχτήκαν στα μαλλιά και πήγαν στον Δίαν, ο οποίος ήταν ο πατέρας των Θεών και των ανθρώπων, για να λύσει την διαφορά. Και ο Δίας απεφάνθη να μένει 4 μήνες με την Αφροδίτη, η οποία τον προστάτευσε, τον έσωσε, τον πήρε στην Περσεφόνη, 4 μήνες με την Αφροδίτη και τους υπόλοιπους 4 μήνες της ζωής του να μένει μόνος του. Αλλά επειδή ήταν πιο όμορφη η Αφροδίτη, λέει ο μύθος, τους αφιέρωσε στην θεά Αφροδίτη. Μάλιστα. Άρα 8 με την Αφροδίτη, 8 με την Αφροδίτη και 4 μήνες με την Περσεφόνη. Πώς προέκυψαν τα Λουτρά του Άδωνη εδώ σαν όνομα? Σαν όνομα, μία Κυριακή έτσι πρωί διάβαζα εφημερίδα και βλέπω σε έναν κείμενο ότι οι αρχαιολόγοι εγγραφέν ψάχνουν να βρουν τον ναό του Άδωνη, διότι αφού είχε ναόν η Αφροδίτη και ετοιμάτων από τους αρχαίους Έλληνες στην Κύπρο, σίγουρα θα είχε και ο Άδωνης. Και πήρα εγώ και την επομένη μέρα φωτογραφίες σε περιοδικά και έγραψα έναν κείμενο. Οι αρχαιολόγοι ψάχνουν να βρουν στην Κύπρο, στην Πάφο, τον ναό του Άδωνη. Παρουσιάζω στον κυπριακό λαό τα Λουτρά του Άδωνη. Και από τότε άρχισαν και οι αντιδράσεις από διάφορους ερετικούς και κεντρικούς, οι οποίοι δεν συμφωνούσαν ή όχι, αλλά στη συνέχεια εγώ, μιλώντας και δίνοντας το όνομα, ανακάλυψα ότι ο Άδωνης μεγάλωνε στην περιοχή αυτή μέχρι την Τάλαν τα πιο όμορφα και γοργοπόδαρα άλογα της αρχαιότητας και κυνηγούσε μέχρι τον Ακάνα, δηλαδή ενώ είχα δώσει το όνομα Λουτρά του Άδωνη χωρίς να ξέρω, στη συνέχεια έμαθα ότι είχε σχέση ο Άδωνης με την περιοχή. Εντάξει, πάρα πολλοί κόσμος, κυρίως τουρίστες αλλά και εντόπιοι, επισκέφτονται τον χώρο το καλοκαίρι κυρίως, αλλά και το χειμώνα για να απολαύσουν το δροσερό μπάνιο τους μέσα στα παγωμένα νερά. Διότι τα νερά το καλοκαίρι είναι παγωμένα όταν βγαίνουν από τις πηγές, ενώ το χειμώνα είναι ζεστά. Αλλά και το χειμώνα κολυμπούν εδώ, διότι όπως ξέρετε ο χειμώνας μας είναι καλοκαίρι για τους Ευρωπαίους.
Στη ζέστη του καλοκαιριού, πολλοί κόσμος αναζητά τέτοιους χώρους με δροσερά νερά για να δροσιστεί. Νεαροί τολμούν να αναρριχηθούν στον απότομο βράχο με τα σχοινιά και από εκεί ψηλά να κάνουν βουτιές στη λίμνη. Οι περισσότεροι προτιμούν να βουτούν στα κρύα νερά από πιο χαμηλά. Είτε από ψηλά είτε από χαμηλά πάντως, η απόλαυση που προσφέρουν τα δροσερά νερά των λουτρών του Άδωνη είναι η ίδια. Εμείς χαρήκαμε την επίσκεψή μας στο χώρο, καθώς επίσης και την εξαιρετική φιλοξενία του ιδιοκτήτη και της οικογένειάς του. Σας συστήνουμε ανεπιφύλακτα να επισκεφτείτε κι εσείς αυτόν τον θαυμάσιο χώρο.